Για ποιον χτυπάει καμπάνα. Επιμέλεια παραγωγή Διονύσης Μακρύς. Χαίρετε καλοί μου χριστιανοί, χαίρετε καλοί μου φίλοι. Παραμονές της μεγάλης θεομητορικής εορτής της Παναγίας, της κοιμήσεως της Παναγίας μας, και βρισκόμαστε ακόμη στο κλεινόν άστη στην Αθήνα, προκειμένου να εξυπηρετήσουμε και να βγει το φύλλο του Αυγούστου, το οποίο εστάλει στις 11 Αυγούστου και στους συνδρομητές, ενώ κυκλοφόρησε από τις 9 Αυγούστου σε όλη την Ελλάδα, το οποίο περιλαμβάνει, όπως θα είδατε και στη διαφήμιση, το βιβλίο του Ηλία Καλλιόρα για τον προσωπικό αριθμό. Υπάρχει μεγάλη ανησυχία για αυτό τον προσωπικό αριθμό. Υπάρχει μεγάλη ανησυχία σε μεγάλο μέρος των χριστιανών. Θα έλεγα των συνειδητοποιημένων χριστιανών. Αυτών δηλαδή που αφουγκράζονται τα λόγια των Αγίων και προσπαθούν να βρίσκονται κοντά στο Χριστό και στην Παναγία. Θα σας πω κάτι. Ο Θεός, ο Χριστός μας είναι πατέρας. Και ως πατέρας δεν θέλει να βλαφτούν. Ποιος πατέρας θέλει να πάθουν ζημιά τα παιδιά του? Κανένας. Ένας λογικός πατέρας σκέφτεται το καλύτερο για τα παιδιά του. Οπότε η ανησυχία που έχουμε για τον προσωπικό αριθμό είναι καλή ανησυχία, να μην κάνουμε σφάλματα και στεναχωρήσουμε το Χριστό μας. Στεναχωρήσουμε τους Αγίους μας. Βλέπετε ότι πλέον έχουμε φτάσει στο σημείο να λέμε ως όσον εαυτός σωθήτω. Δηλαδή ο καθένας να μπορεί να σωθεί μόνος του, γιατί ούτε επιμένες έχουμε πολλούς να μας κατευθύνουν, ούτε έχουμε πλέον την κατήχηση, τη σωστή κατήχηση που θα μας βάλει στην οδό της μετανοίας με σταθερά βήματα, στην οδό της αγιότητας. Σας είπα και στην προηγούμενη εκπομπή ότι δεν βάλαμε στη ζωή μας την αγιότητα και ταλαιπωρούμαστε. Μένουμε στα κοσμικά, μένουμε εγκλωβισμένοι στα εφήμερα, και αυτό είναι το τραγικό λάθος το οποίο κάνουμε, και εξ αυτού δημιουργούνται τα πάντα, γιατί ο Θεός θέλει να μας έχει κοντά του όλους. Πάσα ψυχή σωθήνε, θέλει να σώσει όλες τις ψυχές σε όλο τον κόσμο. Είμαστε παιδιά του όλοι. Είμαστε παιδιά, ο ίδιος μας δημιούργησε και είμαστε παιδιά του. Οπότε εμείς πρέπει να είμαστε προσιλωμένοι στο πώς θα μπούμε στο σπίτι μας, και σπίτι μας είναι ο παράδεισος. Μας το είπε ο ίδιος ο Χριστός. Το έχω ετοιμάσει, ο πατέρας μου λέει, ετοίμασε πολλά σπίτια, πολλές μονές για όλους, χωράνε όλοι. Και ξέρετε, ό,τι γίνεται στη γη, το κακό δεν μπορεί να βγει έξω από τον πλανήτη. Έξω από τον πλανήτη υπάρχει μόνο το καλό. Στο σύμπαν κυριαρχεί το καλό, γι' αυτό λέμε γεννηθεί το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης, όπως τον ουρανό και στη γη. Αυτό πρέπει να ζητάμε, να γίνει το θέλημα του Θεού. Εμείς όμως έχουμε διαρκώς άλλα αιτήματα και ταλαιπωρούμαστε και στεναχωριόμαστε και παθαίνουμε κατάθλιψη και απογοητευόμαστε και θλιβόμαστε. Όλα αυτά προέρχονται από τα λάθη τα δικά μας, τα οποία προέρχονται από την απουσία, την παντελή θα έλεγα απουσία της κατηχήσεως. Βέβαια, όπως μου είπε ένας φίλος μου, όποιος αναζητήσει το Θεό με ειλικρίνεια, εκείνος θα δει και θα καταλάβει, θα συνειδητοποιήσει την επίσκεψη του Θεού. Το πώς? Έχει διαφορετικό τρόπο προσέγγισης ο Κύριος μας, ο Χριστός μας, προς όλους. Ένας τρόπος προσέγγισης που είναι αρεστός στους Έλληνες είναι μέσω της μητέρας του, της Αγίας, της Θεομήτωρος, της Παναγίας μας. Έχει ιδιαίτερη σύνδεση ο Έλληνας με την Παναγία. Είναι η μάνα μας. Είναι αυτή που μας τρέφει,
αυτή που μας προφυλάσσει, αυτή που μας αγκαλιάζει, αυτή που προσεύχεται και οικετεύει στον Υιό της. Και γι' αυτό, όπως έλεγε η Γερόντισσα Γαλακτεία, η Ελλάδα σε αυτά που γίνονται θα πάθει τα λιγότερα δεινά. Αν και η αμαρτία και από τη χώρα μας όπως και από τις άλλες χώρες είναι η ίδια, δεν διαφέρουμε. Και λέμε αμαρτία και θα δείτε ότι όλοι πλέον έχουν πέσει σε ένα τρόπο ζωής, έχουν νομιμοποιήσει την αμαρτία με διάφορους τρόπους, πορνείες, μοιχείες, κλοπές, και βλέπουμε και τους άρχοντες, οι άρχοντες να δείτε, έχουν γίνει οι νταβέλιδες της εποχής. Γιατί εμείς φύγαμε μακριά από το, εμείς τους επιλέξαμε, γιατί τους επιλέξαμε με τα κριτήρια τα δικά μας. Πολλοί κατηγορούν το Μητσοτάκη, κατηγορούν τους βουλευτές, τον έναν τον άλλον. Δεν βρήκε χειρότερους ο Κύριος για να μας βάλει, γιατί αξίζαμε χειρότερους από αυτούς που έχουμε και μας κυβερνούν. Οπότε να τον ευχαριστούμε που μας έδωσε τουλάχιστον λίγο καλύτερους από αυτούς που αξίζαμε. Καλοί μου χριστιανοί και καλές μου χριστιανές, σε κάθε σπίτι, σε κάθε ελληνικό σπίτι δεν λείπει η εικόνα της Παναγιάς. Σε λίγες μέρες θα γιορτάσουμε την Παναγιά. Αύριο θα την γιορτάσουμε, γιατί τη Δευτέρα γράφεται αυτή η εκπομπή λόγω των θερινών διακοπών. Την Παρασκευή θα γιορτάσουμε. Πιθανόν να ανεβεί και αύριο η εκπομπή ή να ανεβεί την Τετάρτη. Θα γιορτάσουμε λοιπόν την Παναγιά μας. Είχα προηγουμένως μια επίσκεψη και λέει, ζητάω από την Παναγιά κάποια πράγματα. Αυτό που πρέπει να ζητάμε είναι να μας βάλει στο θέλημα του Υιού τους και σωτήρα μας, του Ιησού Χριστού. Τίποτε περισσότερο. Και εκείνη ξέρει, φροντίζει. Ποια μάνα δεν φροντίζει τα παιδιά της? Βέβαια θα μου πείτε ότι φτάσαμε στο σημείο ο ελληνικός λαός στην πλειονότητά του, μέσω των κακών κυβερνητών και των κακών ανθρώπων, να βλαστημείται σήμερα η Παναγία μας με το χειρότερο τρόπο. Στην Εθνική Πινακοθήκη τον περασμένο Μάρτιο πήγα μαζί με τον εκλεκτό φίλο και αγωνιστή, και το λέει η καρδιά του, τον Νίκο τον Παπαδόπουλο, είναι αγνός. Πήγαμε και γκρεμίσαμε αυτά τα επέσκυντα έργα ενός κακοτέχνη. Τα γκρεμίσαμε. Γιατί ουσιαστικά βλαστημούσε όλος ο ελληνικός λαός την Παναγιά μας. Γιατί τη βλαστημούσαμε όλοι? Γιατί εμείς πληρώναμε την Εθνική Πινακοθήκη. Εάν ήταν μια ιδιωτική συλλογή ενός τέτοιου δεν θα πηγαίναμε, γιατί εκείνος θα πλήρωνε την αμαρτία του. Αλλά δεν μπορεί με τα χρήματα τα δικά μας να βλαστημεί την Παναγιά. Και ήταν τόσο, είναι τα ταγκαλάκια τόσο μέσα, έχουν σκληρύνει τις καρδιές και του Πρωθυπουργού και του Προέδρου της Δημοκρατίας και των βουλευτών, που δεν μπορούν να κατανοήσουν ότι η βλαστημία, τα βέλη της βλαστημίας που εκτοξεύονται προς τα πάνω, γυρίζουν στα κεφάλια τους και ταλαιπωρούνται και βάζουν φωτιές να πέφτει πύρινα βέλη, έλεγε ο Παπούλης. Πέφτει το βέλος, να η πυρκαγιά από εδώ, να η καταστροφή από εκεί, να το ένα από εδώ, να το άλλο από εκεί, να η αποτυχία. Γιατί φεύγει η προστασία του Θεού. Το Θεό, έλεγε ο πατήρ Παναγιώτης, τα βέλη της βλαστημίας δεν τον φτάνουν, γιατί είναι πολύ ψηλά. Πάνε λοιπόν μέχρι ένα ύψος και μετά πέφτουν στα κεφάλια όλων μας. Και εμείς βλαστημούσαν στο σύνολο, ο ελληνικός λαός βλαστημούσε την Παναγία, την οποία αύριο θα γιορτάσουμε. Τη βλαστημούσαμε γιατί με τα δικά μας χρήματα αυτή η θεοσοφίστρια εκεί διευθύντρια έκρινε σκόπιμο να βλαστημίσει τη μάνα μας. Και όχι μόνο αυτό, βγαίνουν και από πάνω. Αντί να ζητήσουν μια συγγνώμη ότι κάναμε ένα λάθος, βγήκανε και λέει περί ελευθερίας της τέχνης. Και είπαν ένα σωρό ασυναρτησίες, ένα σωρό μπουρδες, και βγήκαν στην τηλεοράση. Εγώ προσωπικά δεν έβγαινα, γιατί θα σας πω γιατί δεν βγήκα στις τηλεοράσεις να υποστηρίξω, και έβγαινε ο Νίκος. Εγώ του είχα πει να μην βγει και ούτε ο Νίκος. Είχε ο Θεός όμως άλλα σχέδια. Εγώ δεν βγήκα γιατί ξέρω πώς δουλεύει το σύστημα. Όταν αυτοί που κυβερνούν τρέφουν αυτές τις οικογένειες
10-15 οικογένειες, δεν ξέρω πόσες είναι, που έχουν και κινούν τα νήματα, έχουν τις τηλεοράσεις, τα ραδιόφωνα, τις εφημερίδες, τι θα επιβάλλουν αυτοί, αφού τα τρώνε? Τώρα δεν ξέρω πόσα εκατομμύρια θα μοιράσει η κυβέρνηση στα μέσα μαζικής παραπλάνησης. Γιατί ουσιαστικά περνούν ειδήσεις που δεν αξίζουν καν να ασχολούμαστε με αυτές. Μη χάσετε μαζί με το στήλο Ορθοδοξίας, που κυκλοφορεί 9 Αυγούστου. Προσωπικός αριθμός, το προσφράγισμα του θηρίου. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για τον προσωπικό αριθμό που επιχειρούν δήθεν για λόγους διευκόλυνσης να επιβάλλουν έτσι θελικά οι κυβερνώντες. Τι επιδιώκουν με τον προσωπικό αριθμό και που αποσκοπούν να μας οδηγήσουν, τι αναφέρουν παλιοί και σύγχρονοι Άγιοι. Γιατί οι χριστιανοί δεν πρέπει να τον πάρουν. Ένα βιβλίο απαραίτητο για κάθε χριστιανό που αναζητά διακαώς τις απαντήσεις που επιμελώς του κρύβουν. Μία νέα μεγάλη προσφορά των εκδόσεων Αγαθός Λόγος και του Στήλου Ορθοδοξίας. Λοιπόν, πώς? Λοιπόν, να βγω, να μιλήσω σε ποιον? Να μιλήσω στον τάδε δημοσιογράφο, να μιλήσω με την άλλη, να υποστηρίξω τι? Είναι αυτονόητο. Έβρισαν τη μάνα μου, η μάνα μου την Παναγία μου. Έβρισαν την Παναγία, είναι αυτονόητο. Ότι θα κάνω αυτό που έπρεπε να κάνουμε. Και μας κάνανε αγωγές και μας κάνουν μηνύσεις. Εμείς όμως λειτουργούμε με την ρίση του στρατηγού Μακρυγιάννη. Μιλήσαμε αρχικά. Δεν πήγαμε κατευθείαν στην Εθνική Πινακοθήκη. Κάναμε εκπομπές. Μιλήσαμε, γράψαμε στην εφημερίδα, στο στήλο Ορθοδοξίας. Ενεργήσαμε μετά, πήγαμε, τους τα γκρεμίσαμε. Και στο τέλος τι λέει ο Μακρυγιάννης? Ό,τι θέλουν να σου κάνουν. Ό,τι θέλουν να σου κάνουν. Τους χριστιανούς τους πρώτους τι τους κάνανε? Τους πηγαίναν και τους τρώγαν τα λιοντάρια. Ό,τι θέλουν λοιπόν να μας κάνουν και εμάς. Δεν πτωούμαστε από τις φοβέρες τους, δεν πτωούμαστε από τους εκβιασμούς τους, από τις απειλές τους. Εμείς κάναμε αυτό που όριζε η πίστη μας και η καρδιά μας. Πολλοί και μάλιστα και άνθρωποι που θεωρούνται χριστιανοί μέσα σε εισαγωγικά, να το πω έτσι, λέει, μας αποκάλεσαν βάνδαλους. Ακόμη και η Σύνοδος, λέει, το χαρακτήρισε το έργο βιαιότητα, λέει. Και λέω, καλά, δεν άνοιξαν ένα βιβλιαράκι να διαβάσουν εκεί οι συνοδικοί αρχιερείς πριν βγάλουν αυτή την απόφαση, η οποία επιβλήθηκε από την κυβέρνηση? Δεν ανοίξαν ένα βιβλίο να λέει τι λέει ο Ιερός Χρυσόστομος για τη βλαστημία? Δεν είδαν τι έκανε ο Άγιος Νικόλαος? Δεν είδαν πώς λειτουργήσε το χαστούκι που έδωσε τότε ο Άγιος Νικόλαος? Δεν βλέπετε πώς λειτουργεί μέσα στην Εκκλησία η παράδοσή μας απέναντι στη βλαστημία? Πώς αποδέχεστε τη βλαστημία και κλείνετε τα μάτια? Κλείνετε τα μάτια γιατί σας έχουν στο χέρι, να σας το πω έτσι. Όταν ο άλλος είναι στο χέρι, χρηματίζονται, δεν ξέρω πώς τους έχουν στο χέρι. Τότε πώς θα μην κλείσετε τα μάτια? Αυτός που σε ταΐζει έχει και δικαιώματα. Και όταν μάλιστα σε ταΐζει και παράνομα, τότε έχει ακόμη μεγαλύτερα δικαιώματα. Θου Κύριε, γιατί είναι της Παναγιάς, δεν θέλω να μιλήσω. Να εύχεστε λοιπόν για την Παναγιά μας να μας βάλει στο θέλημα του Ιού της. Πώς θα πάει στην Τίνο, για παράδειγμα, συνήθως έχει το σπίτι του εκεί, ο Μητσοτάκης στην Παναγιά, την ώρα που βλαστημεί ως πρωθυπουργός, βλαστημεί την Παναγιά μέσα από την Πινακοθήκη. Τα ξαναβάλαν αυτά, λέει, τα επέσχυντα έργα, τα οποία τα λένε εικόνες. Πώς θα μεταβεί στην Τίνο? Πώς αυτοί όλοι που ψήφισαν την άρση του Παπαδόπουλου, την άρση ασυλίας, αντί να τον τιμήσουν, δεν φοβάται ο Παπαδόπουλος στα δικαστήρια, αλλά εκεί κρίθηκαν οι ίδιοι. Οι ίδιοι κρίθηκαν. Η ιδιοτέλεια των ιδίων. Πώς λοιπόν αυτοί θα πάνε στην Παναγιά? Πώς πάνε στις παρακλήσεις? Είδα ένα βουλευτή προχθές της Νίκης, ο οποίος ψήφισε υπέρ της άρσης του Παπαδόπουλου και είχε πάει στην παράκληση της Παναγιάς. Ειλικρινά μου ήρθε να τον σφαλιαρίσω. Κρατήθηκα γιατί είμαστε σε χώρο εκκλησίας. Ήρθε με χαιρέτησε
και τον χαιρέτησα με το ζόρι για τα μάτια του κόσμου. Έπρεπε να τον χαστουκίσω. Βρε, εκείνη την ώρα δεν κρίνεται ο Παπαδόπουλος. Δεν κρίνεται ο Μακρύς ή ο κάποιος άλλος για την ασυλία. Κρίνεται η θέση δική σου απέναντι στην Παναγιά. Ούτε, ακόμη και να μη σ' ανέφερε ο Παπαδόπουλος, δεν ήταν λόγος αυτός να ψηφίσει υπέρ της άρσης. Τι κάνατε τότε? Άστε να μην μιλήσω. Άστε να μην μιλήσω. Καλοί μου χριστιανοί και καλές μου χριστιανές, πολλοί από εσάς ρωτούσατε για το χαλκό. Ποιος είναι αυτός ο χαλκός, πώς λειτουργεί? Ο χαλκός αυτός κάνει θαύματα. Όπως σας είχα υποσχεθεί την προηγούμενη φορά, ξέχασα να φέρω, έφερα να σας δείξω, γιατί μου είπανε πολλοί να μας δείξεις πώς είναι, για να κόψουμε. Ορίστε, το ανοίγω όλο, να το δείτε. Είναι ένα κομμάτι χαλκό, είναι 20 πόντους, 20 πόντους μήκος, είναι η περίμετρος του σώματός μου. Και έχει μπροστά 2 κρικάκια ή μπορεί να ανοίξετε 2 τρύπες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα βάζετε το ένα σκηνάκι από εδώ και τα δένετε, περνάει από εδώ το σκηνάκι και το δένετε και το βάζετε στο στήθος ή στη μέση όταν σας πονάει. Και αυτός είναι ο χαλκός. Σας το ξαναδείχνω, ορίστε. Να το ξέρετε. Τι λες, Βασίλη? Ένα μέτρο. Ανάλογα με την περίμετρο. Μπορεί να πάει και ένα 20, ανάλογα με την περίμετρο του καθενός. Για να μπορέσει να τυλίγετε γύρω-γύρω. Και πώς το τυλίγετε? Να σηκωθώ να σας το δείξω και αυτό. Γιατί πολλοί δεν θα καταλάβουν. Το τυλίγουν εδώ. Το δένουν. Ορίστε. Το περνά στο κρικάκι ή στην τρύπα που υπάρχει. Ορίστε, το δένουν εδώ. Και αφού το δέσουν, το γυρίζουν και το βάζουν το άνοιγμα πίσω. Και το βάζουν στο στήθος τους για να μην ξαναροχαλίσουν ποτέ στη ζωή τους και να μην έχουν ποτέ άπνοια. Γιατί? Βέβαια απομακρύνονται και οι πόνοι. Όποιος έχει πόνους στους ώμους, όποιος έχει πόνους στην πλάτη, θα δείτε ότι ενεργοποιείται όλο το σύστημα, γιατί ο χαλκός ενεργοποιεί την αιμοσφαιρίνη. Και η αιμοσφαιρίνη πηγαίνει οξυγόνο στα κύτταρα και φεύγουν, διαλύει τις φλεγμονές. Και το οξυγόνο που πηγαίνει, εφόσον ενεργοποιείται η αιμοσφαιρίνη το βράδυ, οξυγώνεται ο εγκέφαλος και δεν χρειάζεται να αναπνέει, δεν παθαίνει άπνοιες, ξέρεις, να μην έχει. Πηγαίνει κανονικά το οξυγόνο σαν να είσαι μέσα στη μέρα και ξεκουράζεται το σώμα το βράδυ. Θα σας πω, χθες το βράδυ πονούσε λίγο η πλάτη μου κάπου από τα air-condition και αυτά, κάπου είχα κρυώσει και το φόρεσα και κοιμήθηκα με αυτό. Το έβγαλα σε 6 το πρωί. Δεν υπάρχει πόνος. Πίσω στην πλάτη έφυγαν τα πάντα, ξεκαθαρίσανε. Λοιπόν, θα πάτε σε ένα μαγαζί που πουλάει χαλκούς. Θα τον παρακαλέσετε αυτόν να σας κόψει μια λουρίδα τέτοια και θα δείτε ότι θα λύσετε πολλά από τα προβλήματα υγείας που σας ταλαιπωρούν. Σας το λέω αυτό σαν δώρο, είναι δώρο της Παναγιάς. Πηγαίνετε λοιπόν και κάντε ένα τέτοιο. Και μετά για τους πάτους. Ορίστε, αυτή είναι η πάτη που μπορείτε να βάλετε στα πόδια σας. Ένα κομμάτι χαλκό είναι αυτό. Είναι 0,7 χιλιοστά, είναι 20 πόντους στο πλάτος και το μήκος θα αναλόγω με την περίμετρο του καθενός. Θα δείτε μεγάλη βελτίωση. Και θα σας πω, μια γνωστή μου στους Αγίους Θεοδόρους πήρε 2 πάτους για να τα δώσει στο γιο της. Ωστόσο θεώρησε καλό να τα φορέσει και αυτή 2-3 μέρες. Τα φόρεσε λοιπόν και τις έφυγαν. Ξεπρίστηκαν τα πόδια τους, έφυγαν οι πόνοι από τα πόδια, έφυγαν οι πόνοι από τον ώμο που είχε και μου λέει δεν το πίστευα. Με τα φάρμακα λέει δεν φεύγανε. Με το χαλκό λέει 2 μέρες 3 που το φόρεσα κάτω από το πέδιλο και ακουμπούσε το πόδι, έφυγαν τα πάντα. Ο Θεός λοιπόν έχει δώσει λύσεις για όλα. Εμείς θα πρέπει να ακολουθούμε αυτά που εκείνος λέει. Αυτά που εκείνος ορίζει. Αυτά είναι όσο αφορά το χαλκό. Δεν είναι τίποτα έξοδο. Αυτό σύνολο που έχει ακριβήνει τώρα ο χαλκός, αυτό θα σας κοστίσει γύρω στα 35-40 ευρώ ανάλογα με το μαγαζί που θα βρείτε.
Θα πάρετε και θα του ζητήσετε, παρακαλέσετε εκεί το μαγαζί να σας κόψει το χαλκό και να σας ανοίξει 2 τρύπες ή να βάλει 2 κλιπάκια. Εδώ πέρα έχουν αυτή τη δυνατότητα να το βάλει και να το φτιάξετε και να το δοκιμάσετε. Θα δείτε ότι πλέον δεν θα έχετε άπνοιες. Εγώ το έκοψα, δεν το πίστευα κι εγώ. Όταν μου το έδωσε ο φίλος μου αυτό, καλή του ώρα ο Θόδωρος, να είναι καλά, όταν μου το έδωσε αυτό δεν το πίστευα. Πήγα να γελάσω κιόλας, να σας πω έτσι την αλήθεια. Και λέω τώρα τι θα κάνει αυτό το πράγμα. Σιγά, εδώ είχα τη μάσκα, έδωσα 1.100 ευρώ τότε. Ευτυχώς ένα μέρος το ανέλαβε η ασφάλεια. Και για να πάρω τη μάσκα και γινόμουν σαν αστροναύτης. Με το χαλκό, τέλος η μάσκα. Και δεν το φοράτε κάθε βράδυ. Θα το φοράσετε 10-15 μέρες στην αρχή και μετά φτιάχνει ο μεταβολισμός και θα δουλεύει μια χαρά το σώμα σας, ούτε θα ροχαλίζετε, ούτε θα έχετε άπνοιες και έτσι δεν θα ταλαιπωρείτε, ούτε θα πάθετε καρδιακό πρόβλημα όταν θα κοιμόσαστε. Γιατί θα κυκλοφορεί, αλλάζει ο μεταβολισμός συνολικά. Κάντε το αυτό και θα δείτε μεγάλη πρόοδο στην υγεία σας. Και είναι φυσικό, ούτε φάρμακα είναι, ούτε παρενέργειες έχει, ούτε τίποτα. Γι' αυτό οι παλιοί φοράγανε πάντα χαλκό. Θα μου πείτε πώς βγήκε ο χαλκός. Θα σας πω. Παλιά όταν βάζαν τους κατάδικους, τους βάζανε μέσα σε ορυχεία με νερά να δουλεύουν. Παρατήρησε λοιπόν κάποιος ότι δεν παθαίναν ποτέ ρευματικά. Παρά το γεγονός ότι δούλευαν μέσα στα νερά, παθαίναν οι φύλακες που ήταν εκτός των νερών και τους παρακολουθούσαν ρευματικά, αλλά αυτοί δεν πάθαιναν τίποτε, οι κατάδικοι. Και σου λέει τι είναι αυτό, και βρήκαν ότι είχαν η αλυσίδα που έμπαινε πάνω στο χαλκό που τους είχαν δέσει από τα ποδάρια. Μη χάσετε μαζί με το στήλο Ορθοδοξίας που κυκλοφορεί 9 Αυγούστου. Προσωπικός αριθμός, το προσφράγισμα του θηρίου. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για τον προσωπικό αριθμό που επιχειρούν δήθεν για λόγους διευκόλυνσης να επιβάλλουν έτσι θελικά οι κυβερνώντες. Τι επιδιώκουν με τον προσωπικό αριθμό και που αποσκοπούν να μας οδηγήσουν, τι αναφέρουν παλιοί και σύγχρονοι Άγιοι. Γιατί οι χριστιανοί δεν πρέπει να τον πάρουν. Ένα βιβλίο απαραίτητο για κάθε χριστιανό που αναζητά διακαώς τις απαντήσεις που επιμελώς του κρύβουν. Μία νέα μεγάλη προσφορά των εκδόσεων Αγαθός Λόγος και του Στήλου Ορθοδοξίας. Και δεν παθαίνει, τα ρευματικά τους φύγανε τελείως. Όσοι λοιπόν πάσχουν από ρευματικά, από πόνους και αυτά, ας το δοκιμάσουν αυτό. Η μέση. Όσοι έχουν προβλήματα με τη μέση. Ενεργοποιείται οι κύλες, οι φλεγμονές και αυτά, δεν είναι φάρμακο. Είναι ένα μέταλλο, ορίστε. Μας το έδωσε ο Θεός. Το χρησιμοποιούσε πάρα πολύ ο Ιπποκράτης. Σήμερα τα κρύβουν. Γιατί οι φαρμακοβιομηχανίες θέλουν τα φάρμακα. Να μας ποτίζουν με φάρμακα. Ο Μέγας Αλέξανδρος όμως είχε το χαλκό. Κάντε το και θα βρείτε πολλά πράγματα. Θα λύσετε πολλά προβλήματα στην υγεία σας. Αυτό σας το χρώσταγα από την προηγούμενη εβδομάδα. Πολλοί μου λέγανε πώς να το φέρεις, να το δείξεις πώς είναι, γιατί δεν καταλάβαιναν πώς λειτουργεί ο χαλκός. Σας έδειξα λοιπόν και τον πάτο, σας έδειξα και αυτό που μπορεί να σας βοηθήσει στο θέμα της υγείας σας. Πάμε λοιπόν σε ένα άλλο, μια και αυτές τις μέρες θέλω να μιλήσουμε λίγο πιο πνευματικά, να έρθουμε στο νόημα των ημερών. Η Παναγία μας, γιατί είναι η μητέρα όλων? Είναι αυτό που πρόσφερε η γη, το αγαθό που πρόσφερε η γη, για να έρθει το μέσον, πώς να το πούμε, η δίωδος, το μέσον που ένωσε τον ουρανό με τη γη. Ο Χριστός μας έπρεπε να διδάξει τον άνθρωπο ποια είναι η πορεία του και έδειξε μέσα από την πορεία και τα θαύματά του, μέχρι και προχθές την προηγούμενη Κυριακή με το θαύμα που έλεγε στον Πέτρο, πού πας, λέει, γιατί δίλιασες, λέει, ο λιγόπιστε, όταν του είπε να περπατήσει πάνω στα κύματα, και όταν είδε τα κύματα και τον αέρα, ο Πέτρος άρχισε να δειλιάζει, να σκέφτεται ανθρωπίνως. Εμείς πρέπει να σκεφτόμαστε από πάνω προς τα κάτω, και από πάνω γίνονται μεγάλα θαύματα. Αποκτά πνευματικά δικαιώματα, όπως λέει ένας φίλος μου, ο Θεός, πολλά, και θα αλλάξει η οικουμένη. Μην κοιτάτε
τις προσπάθειες αυτών των τυρχάσπαστων ηγετών για ειρήνη δήθεν, ότι θα προκάνουν ειρήνη. Ποια ειρήνη? Λέει ο Τραμπ ότι θα συζητήσω, λέει, με τον Πούτιν στην Αλάσκα ανήμερα της Παναγιάς. Ανήμερα της Παναγιάς. Για μας, για το Πούτιν και τους Ρώσους δεν έχουν, επειδή πάνε με το παλαιό και όπως και το Άγιο Όρος θα έχουν στις 28 του μηνός τη γιορτή της Παναγιάς. Αλλά για μας, ανήμερα λοιπόν της Παναγιάς, θα συζητήσουν το θέμα της Ουκρανίας ο Πούτιν με τον Τραμπ σε μια συνάντηση που θα έχουν στην Αλάσκα. Ο Τραμπ κοροϊδεύει τον κόσμο. Γιατί τον κοροϊδεύει? Δεν μπορεί, άμα θέλει την ειρήνη, να επιβάλλει στο ΝΑΤΟ, στις χώρες μέλη του ΝΑΤΟ, να αυξήσουν τους εξοπλισμούς και τα χρήματα που θα δίνουν στους εξοπλισμούς στο 5% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Αν ήθελε ειρήνη, θα μείωνε τα οπλικά συστήματα. Δεν εξασφαλίζεται η ειρήνη με την αύξηση των όπλων. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, γιατί κάνει και επιδιώκει την ειρήνη? Γιατί έχει αδειάσει το οπλοστάσιο της Δύσης. Ό,τι είχαν και δεν είχαν το δώσανε στην Ουκρανία. Εμείς αφοπλίσαμε τα νησιά μας. Πήρε ο Μητσοτάκης από εδώ τα όπλα και τα έστειλε στην Ουκρανία και δεν έχει δώσει λόγο σε κανέναν ποια όπλα πήρε, πόσα χρήματα είχαν αυτά. Προσέξτε, εδώ αρπάζουν τα σπίτια των Ελλήνων και λένε οι τράπεζες θα βγάλουν, λέει, τώρα μέχρι τέλος του 25 θα ρίξουν πολλά σπίτια σε πληστηριασμούς, λέει, στην αγορά για να πέσουν οι τιμές τους. Για καθίστε ρε, μας τα λέτε καλά τραπεζίτες. Από τα δικά μας χρήματα, από τη φορολογία τη δική μας κάνατε ανακεφαλαίωση. Πήρατε ένα σωρό δισεκατομμύρια και γλιτώσατε τότε την πτώχευση. Και αυτά, αντί να τα χαρίσετε ένα μέρος, τα κάνατε κόκκινα δάνεια και κυνηγάτε τώρα τους μεροκαματιάριδες, τα γράφουμε στην εφημερίδα. Αλλά θα σας πω το εξής, αυτοί που κινδυνεύουν να χάσουν το σπίτι, να πούν στο δικηγόρο τους, να κάνουν στο δικαστήριο ένα εξωδικαστικό ερώτημα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και να τα εκθέσουν όλα αυτά. Όταν οι πολιτικές αυτών των άχρηστων ανθρώπων, των απατεώνων, των πολιτικών μας, των αρρωστημένων, γιατί αρρωστημένα μυαλά είναι, των αρρωστημένων μυαλών, δημιούργησαν πολιτικές που οδήγησαν τον Έλληνα να χάσει τα σπιτάκια του, τα οποία σπίτια του οι τράπεζες τον καλούσαν. Δεν πήγε από μόνος του. Έλεγε, Βασίλη, τρέξε να πάρεις ένα δάνειο. Έλα εδώ, πόσα λεφτά βγάζεις? Μα δεν βγάζω πολλά. Βρε, πάρε δάνειο, πάρε ένα δάνειο να πάρει ο Βασίλης στο σπίτι. Και μετά σταματήσανε να χρηματοδοτούν την αγορά, κλείσανε εταιρείες, κλείσανε τα μαγαζιά τους, άνθρωποι καταστράφηκαν. Φύγαν η νεολαία στο εξωτερικό, χάσανε τις δουλειές τους, απολύσεις. Και ξέρετε ποιος έκανε την πρώτη απόλυση από όλους? Μετά το μνημόνιο, η τυποεκδοτική του Κουκουέ. Να δείτε τι υποκρισία, τι μεγίστη υποκρισία. Αυτοί που έπρεπε να αγκαλιάζει τους εργαζόμενους έκαναν τις πρώτες απολύσεις με βάση το μνημόνιο σαν εταιρεία για να επιβιώσει. Χάσανε λοιπόν πολλοί άνθρωποι τις δουλειές τους τότε. Βγήκαν στο δρόμο, δεν είχαν να φάνε. Ζούσαν από τους συγγενείς, από τις συντάξεις των γονέων. Θυμόσαστε τότε, αδειάσαν τα γυροκομεία και πήραν τους γονείς τους πολλοί που τους είχαν πάει στα γυροκομεία. Εκεί αυτά πληρώνανε. Τους πήραν στο σπίτι. Γιατί? Για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν τα προστοζήν, όχι να πληρώσουν τα δάνειά τους. Τα δάνειά τους κοκκίνησαν. Ήταν μια έμεση τιμωρία από το Θεό. Και τώρα οι τράπεζες έχουν δημιουργήσει funds. Funds στην Καστοριά. Μην πιστεύετε ότι είναι funds από εταιρείες, λέει, του εξωτερικού. Κουραφέξαλα, ψέματα σας λένε. Οι ίδιες οι τράπεζες έχουν κάνει εταιρείες τα οποία τα δώσανε σε εταιρείες τα funds για να μην μπορεί να κάνει μήνυση. Ποιος θα κάνει? Υπάρχει, λέει, το Μεξικό fund της Εθνικής Τράπεζας για τα δάνεια. Τα κόκκινα δάνεια της Εθνικής είναι στο Μεξικό, νομίζω, ή στη Eurobank, δεν ξέρω. Είναι μια εταιρεία, λέει, στο Μεξικό. Πόσο άλλος θα φύγει να δικάσει αυτή την εταιρεία που τον κυνηγάει, που έχει το δάνειό του στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο? Πρέπει να πάει στο Μεξικό να τη δικάσει. Είναι δυνατόν? Αυτά κάνουν για να σας παίρνουν τις περιουσίες, σας κλέβουν, μας ληστεύουν.
Η εφημερίδα, ο στήλος Ορθοδοξίας γράφει για τα διόδια, γράφει για τα κόκκινα δάνεια. Μας ληστεύουν. Και εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Ο ένας τρόπος είναι να ασκήσουμε βία και να βγούμε προς τα πάνω. Δεν μπορεί να κάνουμε τίποτα με αυτό, γιατί έχουν τέτοια συστήματα για να μπορέσουν να καταπραίνουν και να μπορέσουν να καταστήλουν αυτές τις εξεγέρσεις που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Τέτοια συστήματα που έχουν βγάλει δεν μπορείτε να φανταστείτε. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει όλες αυτές τις αγωνίες που έχουμε να γυρίσουμε τα λάθη, να γυρίσουμε και να θέσουμε όλα τα προβλήματά μας, να τα θέσουμε στα πόδια της Παναγιάς μας, στα πόδια του Χριστού μας και να πούμε κάναμε λάθη. Κάναμε και εμείς λάθη που θέλαμε να αποκτήσουμε ένα σπίτι που δεν αξίζαμε, που δεν είχαμε εμπιστοσύνη και πήγαμε να δανειστούμε από τους λίσταρχους, από τους σύγχρονους νταβέλιδες. Αυτά τα λάθη λοιπόν που κάναμε θέλουν να μας τα συγχωρήσεις. Και ανέλαβε εσύ πλέον όλη την υπόθεση. Θα δείτε, θα τα ανατρέψει. Θα τα ανατρέψει, γιατί η Παναγιά και ο Χριστός, ένας λόγος να πει ο Χριστός, πάνε αυτοί. Χαθήκανε. Τα ταγκαλάκια χορεύουν όσο είναι μακριά ο Χριστός. Όταν εμείς βάλουμε τον Χριστό μέσα στο σπίτι μας και αφήσουμε τα προβλήματά μας, χωρίς να στεναχωριόμαστε, χωρίς να έχουμε αγωνίες και άγχος, ότι θα χάσουμε. Δεν χάνουμε τίποτε. Ο Ιώβ τα χάσε όλα. Αυτό το λέω για ένα φίλο μου. Ο Ιώβ τα χάσε όλα. Γυναίκες, παιδιά, τα πάντα καταστράφηκε. Δεν έχασε όμως ένα πράγμα. Την πίστη του στο Θεό. Δοξολογούσε το Θεό και τον ευχαριστούσε για κάθε τι. Γιατί δεν έχουμε τίποτε δικό μας. Όλα αυτά που βλέπετε δίπλα, ξενοδοχεία, σπίτια, χωράφια, πολυκατοικίες, είναι του Θεού. Δεν είναι δικά μας. Εμείς είμαστε απλοί διαχειριστές. Όταν το κατανοήσουμε αυτό, τότε αλλάζει όλο το είναι μας. Ο στήλος Ορθοδοξίας και οι εκδόσεις «Αγαθός Λόγος» στηρίζουν το έργο αποκατάστασης του Ιερού Ναού Αγίου Γεωργίου που ανοικοδομήθηκε το 1897 και βρίσκεται πλησίον του χωριού Χαλκίων του νομού Κορινθίας. Ο ιστορικός ναός χρήζει άμεσα αντικατάστασης της κεραμοσκεπής καθώς και έργων στήριξης. Μέσα στο πλαίσιο αυτό θα διαθέσουν εξ ολοκλήρου εφέτος το ποσό των εισπράξεων από τη διάθεση των αναμνηστικών φλουριών της πρωτοχρονιάς προς το σκοπό αυτό. Τα αναμνηστικά της πρωτοχρονιάς διατίθενται σε καθαρό ασίμι, επιχρυσωμένο καθώς και σε μέταλλο επιχρυσωμένο με 3 τρώσεις χρυσού 24 καρατίων. Τιμή για τα ασημένια 9,90 ευρώ. Τιμή για το επιχρυσωμένο με 3 δόσεις χρυσού μέταλλο 24 καρατίων 5,90 ευρώ. Τηλέφωνα για παραγγελίες. 2-10-92 12 5 74, 2-10-92 12 3 15, 69-77 42 82 81. Αλλάζει η νοοτροπία μας, αλλάζει ο τρόπος σκέψης. Γι' αυτό τι θέλει ο Χριστός μας, τι θέλει ο Θεός μας? Να αγαπάμε τα παιδιά μας. Πώς τα αγαπάμε τα παιδιά μας? Να τους δείξουμε ποια είναι η πραγματική αγάπη. Ποια είναι η πραγματική αγάπη? Ο Χριστός. Θέλουμε τα παιδιά μας να έχουν μια καλή ζωή. Ποια είναι η καλή ζωή? Ο Χριστός. Εγώ είμαι η ζωή, η αγάπη. Θέλουμε τα παιδιά μας να λάμπουν από χαρά, να είναι φωτεινά, να είναι αστέρες ολόφωτοι. Ποιος είναι ο αστέρας ολόφωτος που μπορεί να έχει το παιδί? Ο Χριστός. Τι άλλο θέλετε? Εγώ με το φως. Θέλουμε να είναι αληθινοί, να είναι ντόμπροι, ειλικρινείς, έντιμοι. Πού είναι η αλήθεια? Ο Χριστός. Ο Χριστός είπε είμαι η αλήθεια, η ζωή, η αγάπη, το φως. Άρα εμείς σαν γονείς τι πρέπει να κάνουμε στα παιδιά μας? Να τους δείχνουμε με το παράδειγμά μας πώς είναι ο Χριστός. Εμείς δεν έχουμε όμως πίστη ούτε ως κόκκος συνάπεος. Ο κόκκος ο συνάπεος, η συναπιά που λέμε, που λέει και ο Βασίλης, συναπιά, είναι ο μικρότερος σπόρος που υπάρχει στον κόσμο. Αυτό γίνεται τεράστιο δέντρο και καρποφορεί. Και πάνε τα πουλιά πάνω και κάνουν φωλιές και γίνεται ζωή ολόκληρη, παράδεισος ολόκληρος, με δοξολογίες και ευχαριστίες στο Θεό. Και λέει, αν έχει, λέει ο Χριστός, αν έχετε εσείς ένα πίστη ως κόκκος συνάπεος, την παραμικρή πίστη δηλαδή,
θα μπορείτε να πείτε σε ένα βουνό να πέσει στη θάλασσα και εκείνο να σας ακούσει και να πέσει. Για περίμενε. Έχει αυτιά το βουνό. Τι είπαμε τώρα, Βασίλη? Έχει και αυτιά το βουνό και ακούει. Και εσύ που ανεβαίνεις στα βουνά, γιατί δεν τα βλέπεις τα αυτιά? Τι ακούς εκεί? Ο Βασίλης είναι και ο ρηβάτης, ανεβαίνει συνέχεια στα βουνά. Σε όλες τις κορφές στην Ελλάδα δεν έχει αφήσει κορφή για κορφή. Σε όλες τις κορφές πρώτος ο Βασίλης πάνω. Σηκώνει πάνω τη σημαία και βγάζει φωτογραφίες. Λοιπόν, κατάκτηση λέει της κορυφής. Άρα τα βουνά έχουν αυτιά. Αν έχουν τα βουνά αυτιά, έχουν και τα δέντρα αυτιά. Πού πάμε τώρα? Τι γίνεται? Εδώ έχουμε επικοινωνία της φύσης με τον άνθρωπο. Και εμείς δεν σεβόμαστε το παραμικρό. Το λουλουδάκι που έχουμε στο σπίτι δεν το σεβόμαστε, δεν το περιποιούμαστε. Δεν σεβόμαστε και δεν δοξολογούμε και δεν ευχαριστούμε το Θεό για όλα. Έχετε δει τις ελιές που όταν θέλουν νερό και δεν έχουν, και όταν ρίχνει ο Θεός νερό, τι κάνουν? Αφήνουν τα φύλλα κάτω, σαν να τον ευχαριστούν, γονατίζουν δηλαδή τα φύλλα, σαν να τον ευχαριστούν το Θεό που τους έδωσε το νεράκι. Με επικοινωνούμε λοιπόν. Θα σας πω και κάτι άλλο. Ο συνεπώνυμος Άγιος της εποχής μας, ο Άγιος Αμφιλόχιος ο Μακρύς, όταν έγινε μοναχός, φύτεψε έξω από το κελάκι του ένα κυπαρίσι, το οποίο έγινε θεόρατο. Πάτμος άνυδρος, παρόλα αυτά όμως το κυπαρίσι έγινε θεόρατο. Βρήκε και τα πάντα, και νεράκι βρήκε και τα πάντα. Και μιλούσε με το κυπαρίσι ο Άγιος Αμφιλόχιος. Συζητούσανε. Όπως μιλούσε ο Άγιος Ιάκωβος ο Τσαλίκης. Πήγε Χριστούγεννα παραμονές και είπε τους κανόνες εκεί του κανόνα του Χριστουγέννων, τα έψαλε πού? Κάτω από ένα δέντρο. Και μαζεύτηκαν όλα τα πουλιά εκεί από το βουνό πάνω στο δέντρο αυτό και δοξολογούσαν μαζί με τον Άγιο Ιάκωβο το Θεό. Άρα έχουμε επικοινωνία. Σήμερα γιατί καίγονται τα δέντρα? Γιατί καίγονται τα δάση? Ποιος τα καίει τα δάση? Κάποιοι θα μου πούν για να βάνανε μογεννήτρες ο Μητσοτάκης και αυτοί που οι άπλιστοι στο χρήμα και στη μίζα και στην κλοπή. Όχι. Εμείς τα καίμε. Πώς τα καίμε? Λέμε δεν τα αγαπάμε? Όχι. Από την αμαρτία τη δική μας. Θυμάμαι, θα σας πω ένα παράδειγμα, για να τελειώσω πρώτα με τον Άγιο Αμφιλόχιο. Τη μέρα λοιπόν που κοιμήθηκε ο Άγιος Αμφιλόχιος, κοιμήθηκε και πήγε στους ουρανούς, πήρε την ψυχούλα του ο Χριστός και την ανέβασε προς τους ουρανούς, το κυπαρίσι ξεράθηκε από τη ρίζα. Έχασε πλέον το νόημα της ζωής. Ήθελε να πάει μαζί με αυτόν που το φρόντιζε και το αγαπούσε και συνομιλούσε. Και από τη θλίψη του ξεράθηκε το κυπαρίσι. Το έχουμε αυτό πολλές φορές μέσα στους πατέρες της Εκκλησίας. Πώς η φύση επικοινωνεί. Εμείς λοιπόν γιατί βάζουμε τις φωτιές? Λόγω της πορνείας, της μοιχείας, της αδικίας, της συκοφαντίας, της πονηριάς, της κουτοπονηριάς θα έλεγα, του ενός προς τον άλλον, της ιδιοτέλειας που κυριαρχεί, από τις εκτρώσεις, από τους φόνους. Καλά μου τα λέει ο Βασίλης. 300.000 φόνοι. Φανταστείτε πόσοι θα είναι απέναντί μας αντίδικοι όταν θα πάμε πάνω. Και αυτοί που μιλάνε υπέρ των εκτρώσεων, έλεγε ένας προαμερικανός πρόεδρος, ο Ρίγκαν νομίζω, αυτοί που μιλάνε υπέρ των εκτρώσεων έχουν ήδη γεννηθεί. Γι' αυτό μιλάνε υπέρ των εκτρώσεων. Δεν τους φώνευσαν, τους έβγαλαν στο φως, στο εφήμερο αυτό φως. Και αυτοί εναντιώνονται και παίζουν το ρόλο τα ταγκαλάκια. Αυτοί λοιπόν όλοι θα είναι αντίδικοι, όπως έλεγε ο πατήρ Παναγιώτης. Και αλλήμονό μας. Θα έχουμε αντίδικους 300.000 το χρόνο. Φανταστείτε πόσα εκατομμύρια θα είναι οι αντίδικοι. 14 εκατομμύρια υπολογίζαμε θα ήταν παραπάνω οι Έλληνες, εάν δεν είχαν αυτές τις εκτρώσεις τα τελευταία χρόνια. Είχαμε λοιπόν αυτές τις εκτρώσεις και καταστράφηκε ο ελληνικός λαός, το έθνος. Καταστράφηκε. Γιατί?
Γιατί μείναμε στο έγκλημα, μείναμε στην παρανομία, μείναμε στην αποστασία από το Θεό. Και αυτά πληρώνουμε σήμερα. Γι' αυτό έχουμε φωτιές, θα έχουμε σεισμούς, θα έχουμε καταστροφές. Δεν είναι φόβο, είναι εξαιτίας μας δημιουργούνται αυτά. Δεν δημιουργούνται από τα ρήγματα που λένε οι σεισμολόγοι. Δεν δημιουργούνται από τα ρήγματα και λένε οι χριστιανοί έχουν βάλει αυτό που έλεγε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος όταν είδε ότι η αμαρτία στην Αντιόχεια που ήταν μεγάλη, έβαλε τους χριστιανούς, φοβήθηκε τότε ότι θα δημιουργήσει, θα αντιδράσει η φύση και θα γινόταν σεισμός. Το έβλεπε αυτό, το διέκρινε και τι έκανε? Είπε στους χριστιανούς να βάλουν ο Χριστός με θυμόν έστη, ότι είναι κοντά ο Χριστός μας, και το βάλαν μπροστά στις πόρτες τους και δεν έπαθαν τίποτε τα σπίτια τους, γιατί τα αγκάλιασαν οι άγγελοι. Υπάρχει στους Σαδδουκαίους, που στο Ευαγγέλιο που διαβάζετε αυτές τις μέρες, τον ρώτησαν οι Σαδδουκαίοι για την Ανάσταση, για την γυναίκα. Λέει, είχε μια γυναίκα, παντρεύτηκε κάποιον, κοιμήθηκε αυτός, πήρε τον αδελφό του, δεν απέκτησαν παιδί. Λέει, πέρασαν 7 αδέλφια με τη γυναίκα αυτή, ποιανού γυναίκα θα είναι στην Ανάσταση? Και λέει ο Θεός ότι στην Ανάσταση δεν υπάρχει άντρας και γυναίκα. Υπάρχουν ψυχές, υπάρχουν άλλα σώματα. Δεν υπάρχουν σεξουαλικές επαφές όπως νομίζετε εσείς, να σας το πω έτσι λαϊκά. Και είπε, γιατί ο Θεός είναι Θεός ζώντων από τον Αβραάμ. Προσέξτε, είναι Θεός ζώντων και όχι νεκρών. Και οι ζώντες ποιοι είναι? Γι' αυτό κάνουμε και τα μνημόσυνα. Και κοιμημένοι και αυτοί που είμαστε εδώ. Και κοιμημένοι, ζώντες είναι. Αυτοί που έχουν πάει στον Παράδεισο ζουνε. Πρεσβεύουμε, λέμε για τον Άγιο Παΐσιο, για τον Άγιο Πορφύριο να έρθει. Άμα ήταν νεκρός θα τον πρεσβεύαμε? Όχι. Ξέρουμε ότι είναι ζωντανός και ανταποκρίνεται. Και πολλοί έχουν θαύματα. Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος, Άγιος Δαβίδ, Άγιος Ιάκωβος. Τον επικαλείται και τον βλέπουν μπροστά τους. Πολλοί χριστιανοί έχουν δει τον Άγιο Ιάκωβο να περπατάει ή να τους ξεναγεί στο μοναστήρι του. Και λέει, μας ξενάγησε, λέει, ένα ζευγάρι, ένας μοναχός. Μας έδειξε, λέει, τα πάντα και μας ξενάγησε. Και λέει, πώς ήταν? Λέει, τον είδαμε μετά, λέει, μια φωτογραφία σε ένα τάφο. Ήταν ο Άγιος Ιάκωβος. Είναι Θεός ζώντων. Εμείς λοιπόν σαν χριστιανοί πού θέλουμε να πάμε? Με τους νεκρούς ή με τους ζώντες? Η επιλογή είναι δική μας. Θέλουμε να ακολουθήσουμε το δρόμο της κακίας, το δρόμο της διαφθοράς, της διαπλοκής, για να περάσουμε καλά εδώ, να καλοπεράσουμε? Πώς δεν καλοπερνάνε? Θα σας πω κάτι. Ο πλούσιος έχει τα περισσότερα προβλήματα από ό,τι έχει ο φτωχός. Κάποτε ένας βασιλιάς έστειλε, λέει, τα 2 στελέχη του να βρούνε, λέει, ποια είναι η πιο ευτυχισμένη οικογένεια. Πήγαν λοιπόν στη συνοικία την πλούσια και εκεί το μόνο που ακούγανε φασαρίες. Γιατί το πήρες αυτό, γιατί το έκανες το άλλο, γιατί δεν αγόρασες αυτοκίνητο εκεί και εμένα δεν μ' αγόρασες καλύτερο αυτοκίνητο? Φασαρίες. Ο άλλος να λέει ότι, ξέρεις, το πλοίο μου χτύπησε εκεί και έχω αυτό και πρέπει να αγοράσω αυτό. Άγχη μέσα να αυγατήσουν τα πλοία τους, να αυγατήσουν την περιουσία τους. Πάει σε μια πιο φτωχή γειτονιά, έτσι, στη μεσαία τάξη τα λέγαμε, και εκεί τα ίδια, φασαρίες, τσακωμοί. Γιατί το έκανες εκείνο, γιατί αυτό πήρες την αδελφή μου, αυτό και εμένα δεν μου το πήρες, αυτό το φόρημα έπρεπε να έχω εγώ και δεν μου το αγοράζεις. Φασαρίες. Πήγε λοιπόν και στην γειτονιά που έμειναν φτωχοί. Εκεί διαπίστωσε σε ένα σπίτι ότι είχε τραγούδια και χορούς. Ήταν μια οικογένεια πολυτέκνων. Δεν είχαν να χωρίσουν τίποτα. Είχαν την προσευχή τους, είχαν τον Χριστό τους, λίγο φαγητό το οποίο τους αυγάτιζε με θαύμα ο Χριστός και περνούσαν καλά και διασκέδαζαν και τραγουδούσαν και χόρευαν και δόξαζαν το Θεό. Πήγε λοιπόν αυτοί τα στελέχη και λένε, αυτό και αυτό είδαμε, την ευτυχία, τη μόνη ευτυχία που συναντήσαμε, τη συναντήσαμε στην οικογένεια εκείνη, την πολύτεκνη. Λέει ο βασιλιάς, να τους φέρετε εδώ. Αυτοί, λέει, θα τους ανταμείψω εγώ, επειδή δίνουν την ευτυχία του, αποτελούν ένα μέρος της ευτυχίας του βασιλείου μου.
Πήγε λοιπόν εκεί και τους γέμισε, τους έδωσε ένα τσουβάλι χρυσάφι για να τους ανταμείψει. Και λέει στους, μα πάτε λέει μετά από 10 μέρες να δείτε τι έγινε. Πάνε λοιπόν μετά από 10 μέρες και ακούνε φασαρίες. Αυτό το ποδήλατο έπρεπε να το πάρω εγώ ή το πήρες εσύ, φασαρίες. Ο πατέρας παρακολουθούσε εκεί και είχε φτάσει απόγνωση. Μάζεψε λοιπόν όσο χρυσάφι υπήρχε τελευταίο και πάει στο βασιλιά και του λέει, βασιλιά μου, πάρτε το χρυσάφι γιατί εμείς μας έδωσες τον πλούτο και χάσαμε την ευτυχία μας. Εμείς σήμερα οι περισσότεροι κυνηγάμε τον πλούτο. Πώς θα εξασφαλίσουμε περισσότερα χρήματα, να κάνουμε περισσότερες εκδρομές, να αγοράσουμε περισσότερα αγαθά, αυτά κυνηγάμε. Αυτά δεν φέρνουν την ευτυχία. Τι είπε ο Χριστός μας? Μας δίνει τη συνταγή και εμείς το ξεχνάμε. Ποια είναι η συνταγή? Λέει, όποιος ευχαριστεί και δοξολογεί τον πατέρα μου, ο πατέρας μου, να το πω έτσι λαϊκά να το καταλάβει, είναι υποχρεωμένος να του δώσει ό,τι είναι απαραίτητο για να περάσει μια σωστή και καλή ζωή και άνετη και ήρεμη και ήσυχη και ευτυχισμένη. Γιατί εμείς δεν το κάνουμε? Δεν δοξολογούμε το Θεό. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, ένα δόξασι ο Θεός κάθε μέρα ισοδυναμεί με 1000 Κύριε ελέησον. Εμείς ούτε Κύριε ελέησον λέμε, ούτε δοξολογούμε το Θεό, ούτε τον ευχαριστούμε. Τα θεωρούμε όλα δεδομένα. Το φαγητό που θα μας δώσει δεδομένο, ότι το αποκτήσαμε εμείς. Δεν το αποκτήσαμε εμείς. Έχει γίνει διεργασία για να φάμε σήμερα, ας πούμε για παράδειγμα το καρπούζι. Έχει δουλέψει η φύση. Έφτιαξε το καρπουζάκι, έφτιαξε την καρπουζιά, δούλεψε το νερό για να φτάσει στο πιάτο το δικό μας και να ευχαριστήσουμε τον Θεό που μας έφερε το καρπούζι που τόσο καιρό το έφτιαχνε η φύση για να μας ανταμείψει. Ποια είναι η φύση? Η συνέχεια, αυτό που είπαμε. Μιλάει η φύση. Ο Θεός λοιπόν έδωσε το καρπούζι, το ένα, το άλλο, για να το έφερε στο πιάτο μας σήμερα, για να μπορέσουμε να τον ευχαριστήσουμε και να τον δοξολογήσουμε. Έχει δουλέψει μήνες πριν. Εμείς τα θεωρούμε όλα δεδομένα. Τρώμε, ξέρω εγώ, το σουβλάκι και δεν υπολογίζουμε ότι αυτό ήταν ένα ζώο που μεγάλωσε, ο βοσκός μόχθησε να το μεγαλώσει για να στο φέρει στο πιάτο, ας πούμε, και να το ταΐσεις, να στο δώσει ο σουβλάκι. Υπάρχει μια συνέχεια και αυτό πρέπει να ευχαριστούμε και να δοξολογούμε πάντα το Θεό. Γιατί αύριο, επειδή εμείς τα θεωρούμε όλα δεδομένα, θα πεινάσουμε, θα διψάσουμε. Τώρα πάνε να πουλήσουν το νερό. Άλλο έγκλημα εκεί, το ετοιμάζουμε και αυτό, κάνουμε έρευνα. Άλλο έγκλημα εκεί με το νερό. Πάνε να τα δώσουν σε εταιρείες, γιατί πρέπει να διαλύσουν τις δομές της χώρας. Πρέπει να τις έχουν 10 οικογένειες, γιατί τις 10 οικογένειες μπορείς να τις ελέγξεις. Δεν ελέγχεις όταν υπάρχουν σκόρπια στο λαό, όταν μοιράζονται εξίσου στο λαό. Αυτό δεν μπορείς να το ελέγξεις. Όταν τις 10 οικογένειες όμως, Βαρδινογιάννηδες, Αλαφούδηδες, αυτούς που γνωρίζουμε έτσι, που είπα 2-3 ονόματα τώρα, 2 ονόματα, Μελισσανίδηδες, Σαβίδηδες, αυτές είναι 10 οικογένειες, μπορείς να τους ελέγξεις. Σκλαβενίτης, τους μαζεύανε λέει οι πολιτικοί, τρώγανε λέει πριν τις εκλογές με τις 10 οικογένειες. Τι κάνανε? Συμφωνίες. Κλείνανε deals, πώς τα λένε αυτά. Κλείνανε συμφωνίες κάτω από το τραπέζι για το πώς θα κυβερνήσουν μαζί με τις οικογένειες αυτές. Και σήμερα ποιοι έχουν? Δέστε το ρεύμα. Ποιοι το έχουν το ρεύμα? Αυτές οι 10 οικογένειες. Μυτιληναίος, Αλαφούζος, Βαρδινογιάννης, αυτές οι 10, ο Σαβίδης, αυτές οι 10 οικογένειες και αυτές οι πλούσιες που ελέγχονται από αυτούς και αυτοί ελέγχουν την εξουσία με τον τρόπο τους, Κόκαλης, Μαρινάκηδες, όλοι αυτοί λιμένονται, πίνουν το αίμα του λαού. Και τι κάνουν? Για να ξεκουράσουν το λαό του δίνουν θέαμα. Τι κάνανε στη Ρώμη οι αυτοκράτορες? Σκοτώνανε τους χριστιανούς και είχαν βάλει τον λαό να βλέπει που τους τρώγανε τα λιοντάρια και να χειροκροτάνε. Αυτό τώρα το δίνουν το θέαμα μέσα από το ποδόσφαιρο, από το μπάσκετ. Σου λέει πήρε τον τάδε ποδοσφαιριστή με τόσα εκατομμύρια. Κάτσε ρε φίλε. Ποιος είσαι? Θέαμα θέλουν. Και ο άλλος σου λέει εγώ είμαι Ολυμπιακός ή εγώ είμαι Παναθηναϊκός και υποστηρίζω την ομάδα και χαίρομαι με τις επιτυχίες της ομάδας. Πρέπει καλά να τα υποστηρίζεις. Αλλά αυτές δεν ήτανε. Αυτές οι ομάδες βγαίνουν για να σε κοροϊδεύουν.
για να σε υπνοτίζουν. Είναι το υπνοτικό. Σου δίνουν μπάσκετ, σου δίνουν το ένα, το άλλο και σου δίνουν και το έναυσμα ότι μπορεί και εσύ να πετύχεις. Να πιάσεις το λαχείο. Ποιο να πετύχεις? Εάν δεν λαδώσεις δεν μπαίνεις ποδοσφαιριστής. Τους μεσάζοντες και σε προωθούν οι μεσάζοντες. Κλείνονται οι συμφωνίες, άμα σε πάω σε αυτή την ομάδα θα πάρεις τόσα εσύ, τόσα εγώ. Άσε να μην μιλήσω για αυτά. Τα ξέρει ο κόσμος, τα ξέρετε κι εσείς πως κλείνονται όλα αυτά. Μας δίνουν θέαμα, μας δίνουν σύριαλ εκεί να βλέπουμε ανοησίες, σκουπίδια μας ταΐζουν για να μπορέσει να μας έχουν στο χέρι. Τώρα που θα πουλήσουν το νερό, σας είπαμε προχθές για τα διόδια, εγκληματούν με τα διόδια, λίσταρχοι. Ακόμη και γη υπουργών, παλιών υπουργών είναι εισοδηματίες από τα διόδια, δεν κάνουν τίποτε, εισπράττουν. Και βλέπετε το άδικο είναι ότι εκεί που έχουν το μόνο διόδιο που έχει εκεί στα Μάγλαρα, πώς τα λένε, έξω από τη Θεσσαλονίκη, εκεί το δρόμο δεν τον φτιάχνει το κράτος. Η πολιτεία δεν το φτιάχνει εκεί το δρόμο, είναι όλο λακκούβες. Και όλο προβλήματα. Γιατί θέλει να το πουλήσει και αυτό. Να φανταστεί ότι οι άλλοι που είναι οι πλούσιοι, που έχουν ιδιωτικοποιήσει τους δρόμους, αυτοί μπορούν και τα φτιάχνουν. Ενώ εμείς που είμαστε η πολιτεία, είμαστε οι φτωχοί, δεν μπορούν να το φτιάξουμε αυτό. Για να το πουλήσουν και αυτό. Τώρα βάλουν και διόδια να γεμίσουν και την Εγνατία. Γιατί λέει πουλήθηκε και η Εγνατία σε Αμερικανούς. Μέσω της Στέρνα, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο ακούγεται. Τώρα ποιος την πήρε? Ο Πάια, την πήραν άλλοι. Θέλουν να ελέγχουν τα πάντα. Δεν έκανε και ο Παπαντρέου ο Ανδρέας, δεν δημιούργησε το δικό του. Προσπαθούσε να δικαιώσει τους δικούς του κεφαλαιοκράτες εκεί. Θα θυμόσαστε το Μακαρίτο Σφινιά που αυτοκτόνησε τότε με το πλοίο που πνίγηκε, που χτύπησε έξω από την Πάρο, που έπεσε από τον όροφο. Δεν είχαν τον άλλον, τον κουμπάρο του, τον Αγούδημο, που φαλήρισε. Αυτοί όλοι μέσα τους καλλιεργούσαν οι πολιτικοί να δημιουργήσουν τις δικές τους οικογένειες. Ο Μητσοτάκης έχει τις δικές τους οικογένειες. Έτσι ο καθένας φτιάχνει ένα κύκλο οικογενειών για να κυβερνάνε άνετα. Και εμείς κοιμόμαστε. Πώς θα ξεφύγουμε από όλους αυτούς? Επιστρέφοντας στο Χριστό, με ειλικρίνεια, με ανιδιοτέλεια, να του πούμε Πατέρα, κινδυνεύουμε, όπως του είπανε μέσα στο πλοίο προχθές οι μαθητές του, το Ευαγγέλιο. Και τι του είπανε? Ήτανε μέσα στο κέντρο εκεί της λίμνης και είχε θαλασσοταραχή και σου λέει πάει, πνιγήκαμε, χαθήκαμε. Και ξαφνικά βλέπουν τον Χριστό, ο οποίος ερχόταν από τελείως την προσευχή του και ερχόταν από τη θάλασσα περπατώντας πάνω στη θάλασσα. Και νόμιζαν ότι είναι φάντασμα. Και του λέει μη φοβήστε, εγώ είμαι. Λέει ο Πέτρος, άμα είσαι εσύ, λέει, Κύριε, φώναξέ με να έρθω κοντά σου. Και του λέει έλα. Με πάρα πολύ φυσικό τρόπο. Και περπάτησε και ο Πέτρος πάνω από τα κύματα. Και μόλις συνειδητοποιεί ότι είναι στον αέρα και περπατάει, πώς περπάτησε? Δεν υπήρχε εκεί να σε τραβάει κάποια δύναμη προς τα κάτω? Όχι. Τι του νίκησε και δεν μπορούσε και περπατούσε ο Πέτρος? Η πίστη. Η ψυχή δεν παίρνει από τη βαρύτητα. Δεν έχει βαρύτητα η ψυχή. Γι' αυτό και μπορεί και βλέπει γύρω. Απλώνεται. Με την ψυχή σου μπορεί να δεις, ας πούμε, να φτάσεις στην Αμερική. Τα μάτια της ψυχής σου να σκέφτεσαι, ξέρω εγώ, ότι είσαι στον Βόρειο Πόλο και να είσαι. Το έλεγε ο Παπούλης. Ο νους που είναι ο πατέρας, λέει, γεννά. Και μας το έδειξε κιόλας ο πατήρ Παναγιώτης. Μας το έδειξε, φανερώθηκε μέσα στο σπίτι μας όταν εγώ τότε αμφισβήτησα τις σκέψεις του. Τόσο ανόητος ήμουν και παραμένω, μην νομίζετε ότι είμαι ξύπνιος. Αμφισβήτησα τη σκέψη ότι μου είπε ότι μπορείς να είσαι και στο Βαλάρι ταυτόχρονα και να ακούς τη Θεία Λειτουργία και να είσαι ταυτόχρονα και στο σπίτι σου στην Αθήνα και στη δουλειά σου. Και ήρθε και μου το έδειξε. Το έδειξε και σε άλλον. Στο φίλο μου το Χρήστο. Δεν θα πω το επώνυμό του. Διαφημιστής είναι ο Χρήστος, μεγάλος διαφημιστής και καλός άνθρωπος. Τι του έδειξε? Είχαν κλείσει να πάνε, του είχε πει να πάμε στο μοναστήρι, όταν θα πας, λέει, στο μοναστήρι της Παναγίας της Πελεκητής,
θέλω να είμαι κι εγώ παππούλι. Πήγε λοιπόν ο παππούλης του μοναστήρι, αλλά ο Χρήστος τον ειδοποιήσανε, τον πήρε τηλέφωνο ο Θόδωρος, που ήταν πάντα τον βοηθούσε τον παππούλη, τον παίρνει τηλέφωνο, του λέει: Χρήστο, είπε ο παππούλης, αύριο λέει θα λειτουργήσει εκεί, μπορείς να έρθεις? Όχι, λέει, και έχω δουλειές και πώς μπορώ να έρθω, δεν προλαβαίνω, πες στον παππούλη. Την άλλη μέρα, λέει, το πρωί που σηκώθηκα να πιω τον καφέ, πριν πιω, λέει, τον καφέ ο Χρήστος, μου ήρθε, λέει, κάτι να καθίσω στον καναπέ λίγο. Και όπως κάθισα στον καναπέ, λέει, έβλεπα ότι μεταφέρθηκα ξαφνικά και ήμουνα μέσα στο μοναστήρι της Πελεκητής και έβλεπα τον παππούλη να λειτουργεί, έβλεπα το Θόδωρο εκεί να ψέλνει, έβλεπα τα πάντα. Είδα και άλλους δύο ανθρώπους που ήταν εκεί παρόντες και καθόμουν και εγώ και παρακολουθούσα τη Θεία Λειτουργία. Τελείωσε η Θεία Λειτουργία, όταν είπε μετά φόβου Θεού και πίστεως, ο παππούλης μου έγνεψε, πήγα, κοινώνησα, πήρα το αντίδωρο από το χεράκι του και μετά ξαφνικά βρέθηκα πάλι στον καναπέ. Α, λέει, όραμα θα ήταν. Και έφτιαξα μετά τον καφέ, ήπια τον καφέ μου και έφυγα, δεν έδωσα σημασία. Τη μέρα εκείνη, λέει, με παίρνει ο παππούλης τηλέφωνο, τα έχουμε γράψει αυτά στο βιβλίο για τον πατέρα Παναγιώτη. Με παίρνει ο παππούλης τηλέφωνο. Του λέει: Χρήστο, κοινώνησε σήμερα? Όχι, παππούλη, λέει, δεν πήγα εκκλησία. Πώς δεν πήγες, λέει, αφού ήσουν στο τάδε στασίδι, καθώς να σε φώναξα και κοινώνησες? Προσέξτε τι του είπε. Του περιγράφει λοιπόν όλη τη σκηνή που είδε στο όραμα ο Χρήστος, ο πατήρ Παναγιώτης του τα περιέγραψε όλα. Σε έφερε, βρε, λέει, η Παναγιά. Το σώμα σου, λέει, ήταν εκεί, αλλά ήρθες με άλλο σώμα εδώ. Σε έφερε, λέει, η Παναγιά, κοινώνησες, άντε, λέει, να σε δω και από κοντά. Κόκαλο ο Χρήστος. Πω, λέει, τι έγινε. Κόκαλο ο Χρήστος. Τον μετέφερε η Παναγιά πάνω. Σήμερα πολλοί αμφισβητούν πώς μετέφερε, λέει, η Παναγιά τους Αποστόλους από τα πέρατα της γης. Ένας λόγος ήταν του Χριστού και τελείωσε. Πώς πήγε ο Άγιος Πορφύριος, χριστιανοί μου, από το Μήλεση, πώς μεταφέρθηκε στη Βοστόνη και σκέπασε και τον παπά? Είχαν πει να προσεύχονται μαζί και ο παπάς δεν το τήρησε και κοιμήθηκε. Και ο Άγιος Πορφύριος μετέβη, νόμιζε κάτι έχει και πήγε στη Βοστόνη, ενώ ήταν στο Μήλεση, το σώμα του ήταν στο Μήλεση. Αυτός πήγε στη Βοστόνη, είδε τον παππούλη που κοιμότανε, τον σκέπασε, έκλεισε και την πόρτα. Και την άλλη μέρα που τηλεφωνήθηκαν, του λέει: Πάτερ μου, λέει, χθες δεν συναντηθήκαμε στην προσευχή, δεν σ' άκουσα, λέει, στην προσευχή. Λέει: Γέροντα, λέει, με πήρε? Ναι, ξέρω, λέει, ήρθα, σε σκέπασα και σου κλείσα και την πόρτα, λέει, την είχες ξεχάσει, λέει, ανοιχτή εκεί της κρεβατοκάμαρας. Σύξυλος ο παπάς. Πώς πήγε? Να, όπως πήγαν οι Απόστολοι. Όπως ήρθε ο παππούλης στο σπίτι μου μέσα και δεν τον είδα εγώ, τον είδε η γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Και λέει: ο παππούλης είναι εκεί με το πετραχυλάκι του. Και εγώ δεν τους πίστευα, γιατί παρουσιάστηκε εκεί? Για να έχω τη μαρτυρία των δικών μου ανθρώπων ότι μπορεί να γίνει αυτό που μου είπε. Να πιστέψω και να μην είμαι άπιστος. Και εμείς πρέπει να ενισχύσουμε την πίστη. Αν φτάσουμε 10 άνθρωποι στην Ελλάδα να έχουμε πίστη ως κόκκος είναι άπεος, η Ελλάδα θα κάνει θαύματα. Λέμε για τις φωτιές, αεροπλάνα, ελικόπτερα να τις σβήσουν, στρατός, το ένα το άλλο. Παλιά πώς σβήναν τις φωτιές? Θυμάμαι 1977 ήτανε στο χωριό μου Ροβιές. Τι γινότανε? Είχαμε 29 εστίες, όχι μία, 29 εστίες γύρω από το χωριό. Αεροπλάνα τότε δεν υπήρχαν. Είχαν έρθει 2 μόνο ρέο με φαντάρους από τη Χαλκίδα. Εγώ είμαι μικρός και με είχαν βάλει πάνω στον καμπαναριό για να βλέπω αν υπάρχει εστίες, να ειδοποιώ με έναν ασύρματο εκεί που μας είχε δώσει ο αστυνόμος καλή του ώρα εκεί, να τον ειδοποιώ για να ενημερώνει τον κόσμο. Σε μια μέρα σβήσαν 29 εστίες διαφορετικές. Από τι σβήσαν, ξέρετε? Μη χάσετε μαζί με το στήλο Ορθοδοξίας που κυκλοφορεί 9 Αυγούστου. Προσωπικός αριθμός, το προσφράγισμα του θηρίου. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για τον προσωπικό αριθμό που επιχειρούν δήθεν για λόγους διευκόλυνσης να επιβάλλουν έτσι θελικά οι κυβερνώντες.
Τι επιδιώκουν με τον προσωπικό αριθμό και που αποσκοπούν να μας οδηγήσουν, τι αναφέρουν παλιοί και σύγχρονοι Άγιοι. Γιατί οι χριστιανοί δεν πρέπει να τον πάρουν. Ένα βιβλίο απαραίτητο για κάθε χριστιανό που αναζητά διακαώς τις απαντήσεις που επιμελώς του κρύβουν. Μία νέα μεγάλη προσφορά των εκδόσεων Αγαθός Λόγος και του Στήλου Ορθοδοξίας. Όχι από τα νερά, ούτε μάνικες πήγανε. Πώς να πάνε τα νερά να βρέξουν, ούτε τραχτέρ δεν είχαν τότε καλά. Λίγα πράγματα, λίγα μέσα, από τις προσευχές του Αγίου Ιακώβου. Έβλεπε ο Άγιος Ιάκωβος και προσευχόταν για την αμαρτία και έπεσε στα πόδια του Οσίου Δαβίδ και της Παναγίας μας και προσευχήθηκε, γιατί ήταν τότε και Αύγουστος που ήταν αυτές οι φωτιές, παραμονές της Παναγιάς, και σβήσανε και 29 εστίες. Κανένας δεν κατάλαβε πώς έγινε το θαύμα. Όπως μας το θαύμα επαναλήφθηκε με τον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο. Στις μεγάλες φωτιές που έβρεξε και δεν πέρασε η φωτιά στο Προκόπη. Εμείς είμαστε άπιστοι. Και με λέει χαθήκαν οι περιουσίες, τα βάζουμε με τον έναν, τα βάζουμε με τον άλλο. Εμείς φταίμε. Δεν αγαπάμε το Θεό. Λέμε ότι τον αγαπάμε. Έχουμε φτιάξει έναν Θεό στα μέτρα μας. Και γι' αυτό υποφέρουμε και γι' αυτό δεν βαδίζουμε καλά και γι' αυτό είμαστε απελπισμένοι. Είμαστε μέσα σε απόγνωση, σε θλίψη, σε απελπισία, μέσα στην ανασφάλεια. Μη πτωείστε μωρέ, αγκαλιάστε, το είπα σε έναν που ήρθε προηγουμένως. Πιάσε, λέω, το Χριστό από το ποδάρι, έτσι μας έλεγε ο παππούλης, και μη τον αφήνεις. Πες, Χριστέ μου, εγώ εσένα θέλω. Μπορείτε να το πείτε αυτό, μωρέ. Χριστέ μου, εσένα θέλω. Θέλω να είμαι κοντά σου. Πιάστε από το φουστάνι την Παναγιά και μην την αφήνετε. Παναγιά μου, να μας συγχωρήσεις που σε βλαστημίσαμε όλοι οι Έλληνες. Να κάνουμε αυτή την προσευχή, αναγκαία προσευχή. Όχι μόνο σε βλαστημίσαμε, συνεχίζουμε να σε βλαστημούμε ακόμη. Αλλά τώρα έχει αναλάβει ο ίδιος ο Κύριος. Αυτοί δεν το ξέρουν. Ούτε ο Μητσοτάκης, ούτε η Συραγό, όπως τη λένε εκεί, ούτε η Μενδώνη. Έχει αναλάβει την υπόθεση ο ίδιος ο Χριστός μας. Θα μου πεις, τρελώσεις. Όχι. Τρελός δεν είμαι. Μπορεί να με πέτει παλαβό. Παλαβός είμαι. Αλλά ο Χριστός έχει αναλάβει την υπόθεση. Και γι' αυτό εμείς είμαστε ήσυχοι. Ξέρουμε την έκβαση της απόφασης. Ξέρουμε την έκβαση της όλης υπόθεσης. Γι' αυτό και δεν ανησυχούμε. Ο Χριστός έχει αναλάβει πλέον. Και εκείνος ξέρει ποιο είναι το δίκαιο και ποιο είναι το άδικο. Και θα βάλει κάθε καρτεγάρι στον πάγκο του, που λένε. Άλλον θα τον τραβήξει τα αυτή, άλλον θα τον τραβήξει από το ποδάρι, αλλά όλοι θα μπουν εκεί που τους πρέπει. Θα το δείτε. Θα το δείτε πολύ γρήγορα. Καλοί μου χριστιανοί και καλές μου χριστιανές, ρώτησε κάποιος, να διαβάσουμε από φθέγματα από τη Φιλοκαλία. Ρώτησε κάποιος τον Αβά Αντώνιο, τι πρέπει να φυλάξω για να ευαρεστήσω το Θεό? Και ο Αβάς απάντησε, φύλαξε όσα σου παραγγέλω, και όπου πηγαίνεις έχει πάντοτε το Θεό εμπρός στους οφθαλμούς σου, και για ό,τι πράττεις έχει τη μαρτυρία από τις Άγιες Γραφές, και για όποιον τόπο μένεις να μην μετακινείσαι γρήγορα. Αυτά τα τρία να φυλάξεις και να σωθείς. Πόσο μεγάλη σημασία έχουν τα λόγια του αυτά. Να έχουμε πάντα μπροστά μας, σε ό,τι κάνουμε, το Χριστό μας, το Θεό μας, στα μάτια μας πάντα. Τότε δεν θα κοροϊδέψουμε, γιατί θα βλέπουμε στο πρόσωπο του άλλου τον ίδιο τον Κύριο. Πώς να κοροϊδέψεις τον πλησίον σου? Θα θυσιαστείς γι' αυτόν. Ό,τι κάνεις, τη μαρτυρία σου να τη βγάζεις μέσα από τις Αγίες Γραφές. Τι είναι η Αγία Γραφή? Έχει την αλήθεια της πίστεως. Άρα δεν θα έχεις ψεύδος να σε ακολουθεί. Φεύγουν τα δαιμόνια.
και να μην αλλάζεις τόπο. Να μένεις, λέει, να μην μετακινείσαι γρήγορα. Γιατί? Να μην ψάχνεις από εδώ και από εκεί. Μείνε σε αυτό που σου έδωσε ο Θεός, που σου παραχώρησε, και να τον δοξολογείς για αυτά που σου δίνει. Αυτό εννοεί ο Άγιος Αντώνιος. Και είπε στον αβάπημενο ο Άγιος Αντώνιος, ο Αββάς Αντώνιος, αυτό είναι το μέγα έργο του ανθρώπου, να παίρνει το σφάλμα επάνω του ενώπιον του Θεού και να περιμένει πειρασμό στην τελευταία αναπνοή. Σήμερα με τον πρώτο πειρασμό εμείς σηκώνουμε τα χέρια. Και τι λέει ο Άγιος Αντώνιος? Κανένας δεν θα μπορέσει να εισέλθει στη βασιλεία των ουρανών αν είναι απείραστος, αν δεν έχει δηλαδή πειρασμούς. Σήμερα τι λέμε? Να μην έχουμε πειρασμούς. Με οι δοκιμασίες πώς θα φύγει η αμαρτία μας, πώς θα φύγουν τα λάθη, πώς θα γυμναστούμε, πώς θα κάνουμε αυτό που έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Το κούτσουρο που παίρνει πρέπει να το πελεκίσεις, να το φτιάξεις για να κάνεις το σταυρό. Να το κόψεις, να το συνεφέρεις για να κάνεις το σταυρό. Έτσι είναι και ο άνθρωπος. Πώς θα πάμε? Κούτσουρα, απελέκητα? Άρα ο πειρασμός, η δοκιμασία είναι σαν να μας ετοιμάζει, να μας φτιάχνει έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι για την προσωπική αναγέννηση, εν Χριστώ αναγέννηση. Λέει, όποιος λέει αφαίρεσε τους πειρασμούς, διότι λέγει αφαίρεσε τους πειρασμούς και κανένας δεν σώζεται. Προσέξτε, χωρίς πειρασμό, λέει, δεν σώζεται κανένας. Τι να κάνω, του λέει ο Αββάς Παμβός τον Άγιο Αντώνιο. Και του απαντά ο Άγιος Αντώνιος, να μην εμπιστεύεσαι στη δικαιοσύνη σου, να μην μετανοείς για πράγμα που επέρασε και να εγκρατεύεσαι γλώσσα και στομάχι. Τα πιο βασικά είπε. Τέλος. Αυτά είναι τα πιο βασικά. Να μην εμπιστεύεσαι τη δικαιοσύνη σου. Λες ας πούμε, Κύριε, μα δίκησε ο τάδες, να του δώσεις δίκιο, κάνε αυτό, κάνε του αυτό. Όχι. Να του πεις, εσύ Κύριε, εσύ προπορεύεσαι, εσύ είσαι δίκαιος. Εγώ τελώ εν αδικία. Βάλτε τα πράγματα εσύ στη θέση σου, στη θέση που τους αρμόζουν. Εύχομαι, καλοί μου χριστιανοί, μια και πέρασε ο χρόνος, θα βγει αυτή η εκπομπή μάλλον πριν από την Παναγιά, όπως είπαμε, πριν την εορτή της Παναγιάς. Εύχομαι σε όλους καλή Παναγιά. Εύχομαι να αγκιστρωθείτε, να πιάσετε την Παναγιά από το ποδάρι, να μην την αφήνετε και να τη ζητάτε να σας δώσει τα απαραίτητα εφόδια ώστε να πορεύεστε στο δρόμο της πραγματικής ευτυχίας, στο δρόμο της μετανοίας και στο δρόμο της εν Χριστώ σωτηρίας, στο δρόμο της αγιότητας. Εύχομαι λοιπόν ο δρόμος της αγιότητας να αρχίσει σήμερα από την κάθε καρδιά, από τον κάθε ένα που μας ακούει. Να είστε όλοι καλά, χρόνια πολλά στην Παναγιά μας, χρόνια πολλά σε όλους σας. Για ποιον χτυπάει καμπάνα? Επιμέλεια παραγωγή Διονύσης Μακρύς.